θέλει τον κόσμο δίπλα του. Ας δηλώσουμε την παρουσία μας με το πιο ζεστό χειροκρότημα. Επόμενος δήμαρχος με την Τριζηνία και τα Μέθανα. Για τα Μέθανα και την Τριζηνία. Από την πρώτη Κυριακή 18 του Μάη. Κωνσταντίνος Δημητρίου Καραγιάννης. Κύριε Πρόεδρε του ΕΟΤ, Χρήστο Πάλι, πολίτες των Μεθάνων και της Τριζηνίας, αγαπητοί μου συμπολίτες, αγαπητοί μου συνεργάτες, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ όλους από τα βάθη της καρδιάς μου που ήρθατε σήμερα εδώ σε αυτήν τη μεγαλειώδη συγκέντρωση. Η δυναμική παρουσία σας με γεμίζει αισιοδοξία ότι στις 18 του Μάη θα είμαστε οι νικητές. Δεν υπάρχει δεύτερη Κυριακή. Πιστέψτε το, δεν υπάρχει δεύτερη Κυριακή. Ψηφίστε ελεύθερα, δημοκρατικά. Ψηφίστε το συνδυασμό συμφωνία για την Τριζηνία και τα Μέθανα. Έχουμε έως σήμερα μία πορεία αταλάντευτη, χωρίς αγκυλώσεις, χωρίς καμπύλες, με ήθος, με συνέπεια, με αξιοπρέπεια, με γνώμονα το καλύτερο αυτού του τόπου. Το όνομα του συνδυασμού, Συμφωνία για την Τριζηνία και τα Μέθανα, θέση των Μεθάνων και της Τριζηνίας. Η δυναμική σύνδεση αποτελεί την ικανή και αναγκαία συνθήκη για την ανάδειξη του ενιαίου Δήμου μας. Το όνομα του συνδυασμού αντανακλά τη φιλοσοφία μας για τη σχέση που πρέπει να έχουν τα Μέθανα με την Τριζηνία. Τη συμφωνία της νέας εποχής. Στόχος μου είναι η Τριζηνία και τα Μέθανα να αποτελούν μία ενότητα, μία ψυχή με αδιέρετη έκφραση. Ζούμε σε αυτόν τον τόπο. Έχουμε τα ίδια προβλήματα και επιτέλους πρέπει να μιλήσουμε την ίδια γλώσσα. Τα Μέθανα πρέπει να έχουν φωνή, δυνατή φωνή. Πολίτες των Μεθάνων, το μέλλον των Μεθάνων και της Τριζηνίας είναι συνδεδεμένο. Ο δρόμος της ανάπτυξης είναι κοινός. Ισότητα στα πάντα. Ίση πρόσβαση. Ίσες ευκαιρίες για τα Μέθανα και την Τριζηνία. Αυτός ο πανέμορφος τόπος πρέπει επιτέλους να αναδειχθεί όπως του αρμόζει. Εγώ προσωπικά και οι συνεργάτες μου εγγυόμεθα την αναπτυξιακή πορεία αυτού του τόπου. Έχω περπατήσει κάθε σπιθαμή γη στο Μεθάνο. Γνωρίζω σε βάθος τα προβλήματα. Έχω τις λύσεις. Έχω το όραμα για την ανάδειξη αυτού του τόπου. Δεν επιτρέπεται να χαθεί άλλος χρόνος για τα Μέθανα, πιστέψτε το. Η συμφωνία όταν γίνεται υπό το φως του ήλιου και όχι στο σκοτάδι είναι για το καλό των πολιτών και την αναπτυξιακή πορεία. Απαραποιούν τη λέξη συμφωνία. Τι σκοπό έχουν, πώς οραματίζονται το μέλλον, με ρήξη, με δυσαλλοδοξία, με σκοταδισμό, με εσωστρέφεια. Εμείς λέμε φως παντού, αλήθεια παντού, διαφάνεια παντού, συμμετοχή όλων.
πολίτες της Τριζηνίας και των Μεθάνων, φίλες και φίλοι, εμείς ερχόμαστε να δημιουργήσουμε, να ολοκληρώσουμε και όχι να γκρεμίσουμε. Θα περίμενα μεγαλύτερο σεβασμό προς το πρόσωπό μου και όχι να μου ρίχνουν λάσπη. Εγώ είμαι περήφανος για την προσφορά μου ως Δημοτικός Σύμβουλος στον τότε Δήμο Τριζίνας και ως Πρόεδρος του Αναπτυξιακού Συνδέσμου. Λησμονούν ότι ως Πρόεδρος του Συνδέσμου προχώρησα στην προμήθεια των οχημάτων που όλοι βλέπετε στον δρόμο για τη συλλογή και μεταφορά των απορριμμάτων. Προϋπολογισμού 2,5 εκατομμυρίων ευρώ. Γι' αυτό και για τόσα άλλα έργα έδωσα μάχη με τη γραφειοκρατία στο Υπουργείο Οικονομικών. Ήταν χρέος μου να υπερητώ τον λαό από τη θέση ευθύνης. Εγώ έτσι βλέπω την πολιτική. Η πολιτική είναι ευθύνη, είναι ικανότητα. Ο δρόμος της ανευθυνότητας είναι εύκολος. Κάποιοι με κατηγορούν ότι μου ανέθεσα παράνομα την εκπόνηση μελετών. Η ανάθεση των μελετών είναι νόμιμη, όπως προβλέπεται από το κώδικα και μάλιστα με τη σύμφωνη γνώμη όλων. Και όταν λέω όλων, εννοώ και την αντιπολίτευση. Τι σχέση έχει με όλα αυτά το ασυμβίβαστο, αφού έχω την περαίωση των μελετών από τις τεχνικές υπηρεσίες και δεν υπάρχει εκκρεμότητα? Φυσικά και γνωρίζουν ότι δεν έχω ασυμβίβαστο. Αλλά προσπαθούν, παραποιούν την αλήθεια με σκοπό την παραπληροφόρηση και τη δημιουργία εντυπώσεων. Μήπως θα προτιμούσαν κανένας εξημών να μην είχε επάγγελμα? Γνωρίζουν ότι είμαι μελετής μηχανικός και αυτό με καταξιώνει. Όλοι γνωριζόμαστε. Κύριοι, όταν κανείς διακρίνει παράνομη πράξη από την αρχή, με στοιχεία, με ονόματα, με αρρωγότη δικαιοσύνη. Όποιος δεν το κάνει είναι απλός συνεργός. Επειδή λοιπόν δεν υπάρχει παράνομη πράξη ούτε ασυμβίβαστο, μιλάμε για φτηνό λαϊκισμό, φτηνά επιχειρήματα, άκαρβες προσπάθειες. Αυτές οι πρακτικές έχουν πάει τον τόπο πίσω. Πολίτες των Μεθάνων, εμείς κοιτάμε κατάματα το μέλλον αυτού του τόπου, το μέλλον των Μεθάνων. Δεν υπάρχει άλλος χρόνος χαμένος για τα Μέθαινα. Πρέπει να κόψουμε τα βαρύδια του παρελθόντος, τις αγκυλώσεις, τον διχασμό. Αγνοήστε τους αιώνιους διαμαρτυρόμενους. Ελάτε μαζί μας να δημιουργήσουμε, να ενώσουμε, να προχωρήσουμε μπροστά. Τα Μέθαινα δεν έχουν ανάγκη καμία μορφή διαμαρτυρίας. Τα Μέθαινα θα έχουν τη δική τους φωνή, τη δυνατή φωνή. Τα Μέθαινα δεν αγνοούνται, δεν είναι αμεληταία ποσότητα. Πολίτες των Μεθάνων και της Τριζηνίας, φίλες και φίλοι, ξέρω ποιος είμαι και με ξέρετε ποιος είμαι. Δεν εκβιάζομαι από κανέναν, δεν φοβάμαι κανέναν. Εσείς είστε η δύναμή μου. Θυμίζομαι σε όλους εσάς και σε κανέναν άλλο. Γιατί είστε η δύναμη της δημοκρατίας. Ο λαός είναι η εξουσία του δημοκρατικού πολιτεύματος. Κανένας πολίτης να μην φοβάται σήμερα. Κανείς δεν μπορεί να τον πειράξει. Εγώ είμαι παρόν. Οι απειλές, οι εκβιασμοί δεν περνούν. Κάτω τα χέρια από τον κόσμο. Γνωρίζω τα πάντα. Κυρίαρχος είναι ο λαός στη δημοκρατία. Εσείς αποτελείτε την κινητήριο δύναμή μας με τη συμμετοχή και τις ιδέες σας. Εσείς θα έχετε τον ενεργό ρόλο στη συνεχή βελτίωση των συνθηκών της ζωής μας και των παιδιών μας.
πρωταρχικός μας στόχος είναι να ανοίξει ένας νέος, ισχυρός διάβλος συνεχούς επικοινωνίας και συνεργασίας με όλους ανεξαιρέτως τους πολίτες. Οι ενεργοί πολίτες μπορούν να διεκδικήσουν μαχητικά την προάσπιση του γενικού συμφέροντος. Οι ενεργοί πολίτες μπορούν να διαμορφώσουν το μέλλον αυτού του τόπου. Οι ενεργοί πολίτες να οραματιστούν και να αποφασίσουν τι μέλλον θέλουν για τον τόπο αυτό. Να η τύχη δεν θα πέσει σε λάθος χέρια. Δεν απευθύνομαι σε υπηκόους. Απευθύνομαι σε πολίτες που συμμετέχουν συνειδητά στην πολιτική ζωή του τόπου. Στην ισχύ επί ενώση βασίζεται η δημοκρατία. Συλλογικά, ενωτικά, μαζικά, δυναμώστε τις φωνές μας. Ο Δήμαρχος δεν θα είναι ούτε ένα βήμα μπροστά από τους πολίτες, ούτε ένα βήμα πίσω. Αλλά δίπλα τους, μαζί τους, στην ίδια γραμμή, μαχόμενος και διεκδικώντας την προάσπιση των πραγματικών συμφερόντων αυτού του τόπου. Αγαπητοί μου συμπολίτες, δώστε μου την εντολή και τη δύναμη να διεκδικήσουμε ένα αξιόπιστο μέλλον για τις γενιές που έρχονται. Ελάτε μαζί μας, δουλέψτε μαζί μας, αγωνιστείτε μαζί μας για το αύριο. Ψηφίστε μαζικά στις κάλπες το συνδυασμό Συμφωνία για την Τριζηνία και τα Μέθαινα. Είναι η μόνη λύση για το μέλλον των παιδιών μας. Ο πολίτης στο επίκεντρο και πρωταγωνιστής. Βρισκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι. Ακολουθήστε το δρόμο που οδηγεί στην ανάπτυξη, στην αξιοπιστία, στο ήθος, στις καλές συμπεριφορές, στην αξιοπρέπεια, στην ικανότητα, στο σεβασμό του πολίτη, στην αλήθεια. Η συμφωνία για την Τριζηνία και τα Μέθαινα είναι ο μόνος δρόμος. Δεν υπάρχουν άλλες λύσεις. Παρουσιάζω το πρόγραμμα. Ειδικότερα τα έργα που αφορούν τα Μέθαινα και γενικότερα τον ευρύτερο σχεδιασμό για όλο το Δήμο. 1. Καθημερινότητα του πολίτη. Βελτίωση της αστυνόμευσης για την ασφάλεια των δημοτών. 2. Γραφείο ενημέρωσης επιχειρήσεων και ανέργων για τα προγράμματα ΕΣΠΑ. 3. Παροχή δωρεάν σύνδεσης Wi-Fi σε όλα τα διαμερίσματα του Δήμου. 4. Παρέμβαση για βελτίωση της ακτοπλοϊκής κοινωνίας. 2. Τουρισμός, περιβάλλον, πολιτισμός. 1. Ανάδειξη τοπικού χαρακτήρα οικισμών για προβολή και προσέλκυση τουρισμού. 2. Ανάδειξη των περιοχών Διαβολογέφυρου, Ψήφτα, Ηφαίστειο Μεθάνων ως μία ενότητα. Εδώ θέλω να τονίσω την αξιοποίηση και την ανάδειξη των υπαρχόντων κτισμάτων στη λίμνη της Ψήφτας με δημιουργία πολιτιστικού κέντρου, την προσβασιμότητα στο Διαβολογέφυρο, τη συντήρηση των μονοπατιών στο Ηφαίστειο, τη διοργάνωση πολιτιστικών εκδηλώσεων, την προβολή των τόπων αυτών μέσα από το διαδίκτυο. 3. Την ανάδειξη των αρχαιολογικών χώρων από το Βαθύ, τον Άγιο Κωνσταντίνο, το Κάστρο Φαβιέρου και την Τριζηνία. 4. Ανάπτυξη των εναλλακτικών μορφών τουρισμού για επιμίκριση της τουριστικής περίοδου. 5. Αξιοποίηση και αναβάθμιση της παραλιακής ζώνης στον οικισμό Βαθύ. 6. Αξιοποίηση τουριστικού κέντρου Νησάκη και κατεδάφιση καμπινών. 7. Αξιοποίηση των παραλιών του Δήμου. 8. Ενίσχυση θαλάσσιου, θρησκευτικού, περιπατητικού και συνεδριακού τουρισμού. 3. Χωροταξία, πολεοδομία. 1. Ολοκλήρωση πράξεων εφαρμογής στη Βρωμολίμνη. 2. Οριοθέτηση οικισμών Αγίου Νικολάου Κουνουπίτσας.
Πράξη αναλογισμού και αποζημιώσεως στη Λουτρόπολη Μεθάνων για τη διάνοιξη οδών. Κύρωση κοινοχρήστων χώρων στους οικισμούς του Δήμου μας. Είναι οικισμοί κάτω των 2.000 κατοίκων και είναι απαραίτητη κύρωση των κοινοχρήστων προκειμένου να υπάρχει δόμηση στα οικόπεδα. 4. Ίδρυυση. Πρώτον, αντικατάσταση εσωτερικού δικτύου ίδρυυσης της Λουτρόπολης Μεθάνων και οικισμών. Αφορά τα δίκτυα που είναι με αμίαντου. 5. Υγεία. Πρώτον, προγραμματισμένες επισκέψεις αγροτικών ιατρών στους οικισμούς με ενεργοποίηση της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης. Δεύτερον, στελέχωση και εύρυθμη λειτουργία του Κέντρου Υγείας Γαλατά. Παρά τις προσπάθειες που καταβάλουν οι ιατροί και το προσωπικό του Κέντρου Υγείας Γαλατά, έχουμε να κάνουμε με ένα απρόσωπο κράτους. Η υγεία όμως είναι το υπέρτατο αγαθό. Γι' αυτό προτείνω και θέλω να προωθήσω συνεργασία με αξιόπιστο ασφαλιστικό φορέα, με ειδικό συμβόλαιο για παροχή υπηρεσιών υγείας που θα καλύπτει, όπως ακριβώς λειτουργήσαν τα ειδικά συμβόλαια που έκαναν οι Δήμοι των νησιών του Αιγαίου. 6. Οδοποιία κοινόχρηστη χώρη οικισμών. Πρώτον, διαπλάτηση και βελτίωση πρόσβασης των δημοτικών και αγροτικών οδών του Δήμου. Δεύτερον, καθαρισμός και βελτίωση υφισταμένων δημοτικών και αγροτικών οδών. Τρίτον, συντήρηση υφισταμένων αναπλάσεων οικισμών. 7. Μεγάλα αναπτυξιακά έργα του Δήμου μας. Αναβάθμιση όψεων κτηρίου του παραλιακού μετώπου Λουτρόπολης Μεθάνων. Δεύτερον, εξυγχρονισμός Μαρίνας Λουτρόπολης Μεθάνων. Ήδη η μελέτη έχει εκπονηθεί και έχει ολοκληρωθεί. Ολοκλήρωση αλλιευτικού καταφυγίου Αγίου Γεωργίου Κουνουπίτσας. Αντιπλημμυρικά έργα στο ρέμα σχολείου Λάκα και στο κεντρικό Αγίας Τριάδος στην Λουτρόπολη Μεθάνων. 7. Συνεχιζόμενα έργα. Τα ήδη υπάρχοντα έργα που έχουν προγραμματιστεί από τη Δημοτική Αρχή θα συνεχιστούν και όσα δεν μπορέσουν να δημοκρατηθούν, όπως είναι η επέκταση του δικτύου ακαθάρτων της Λουτρόπολης Μεθάνων, η αντικατάσταση εξωτερικού αγωγού ίδρυυσης της Λουτρόπολης Μεθάνων, η αναπλάστηση οικισμών, η τοποθέτηση απονητροποιητή στις γεωτρήσεις των Μεθάνων. Αφορά έργα τα οποία έχουν ήδη δρομολογηθεί από την ίδια Δημοτική Αρχή με δήμαρχο τον Γιάννη Σαμπάνη. Να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους τους συνεργάτες μου και ιδιαίτερα τους υποψηφίους συμβούλους που με πίστεψαν και με στήριξαν από την αρχή σε αυτόν τον αγώνα και να τους ευχηθώ σε κάθε ένα ξεχωριστά καλή επιτυχία και καλή δύναμη. Συγκροτήσαμε ένα ψηφοδέλτιο αξιόλογο, αξιόπιστο, αντιπροσωπευτικό από όλες τις κοινωνικές τάξεις, αντιπροσωπευτικό από όλα τα διαμερίσματα του Δήμου μας. Οι συνεργάτες μου είναι καταξιωμένα άτομα στην κοινωνία. Νέοι, ικανοί, επαγγελματίες, πολιτικά άφαρτοι με ισχυρές αξίες. Σας παρουσιάζω το ψηφοδέλτιο νίκης. Υποψήφοι Δημοτικοί Σύμβουλοι. Εκλογική Περιφέρεια Μεθάνων. Δημητρουλάκος Σπυρίδων. Κόλλιας Δημήτριος. Λαζάρου Μάρτος. Λουμίδου Μανιάτη Δέσποινα. Οικονόμου Ανάργυρος. Παντελής Βασίλειος. Τουσμάνοφ Λίσανδρος. Εκλογική Περιφέρεια Τριζίνος. Αναγνωστόπουλος Γεώργιος.
Ανδρέου Χρυσούλα. Δανόπουλος Ανδρέας. Κανέλου Ελένη. Καπέλος Χρήστος. Καρνέζης Σπυρίδων. Κοδονίδη Βαλεντίνα. Μανιάτης Ανδρέας. Βακάλη Μαρίνα. Πιστίνα Δέσποινα. Οικονόμου Στράτος. Πατουλιάς Κωνσταντίνος. Ρελάκη Θεοδόρα Δώρα. Ρούσης Νικόλαος. Σαμπάνης Αθανάσιος Άνος. Σαμπάνης Δημήτριος Μόκος. Σαραντόπουλος Μαρίνος. Σώμα Μαραματένια Τένια. Σούγκλας Παναγιώτης. Στάικου Κουδουζή Μαρία. Στάσης Πέτρος. Σταύρου Ιωάννης. Τσίπου Κωνσταντίνα. Χριστόφας Ευστράτιος. Υποψήφοι σύμβουλοι Δημοτικής Κοινότητας Γαλατά. Βουζίνα Ελένη. Καραγιάννης Γεώργιος. Λαδάς Αναστάσιος. Μάγια Αναστασία. Σίσκας
Παναγιώτης. Σταματέλος Γεώργιος. Υποψήφιοι σύμβουλοι τοπικών κοινοτήτων. Τοπική κοινότητα Άνω Φαναρίου. Ζερβός Σταμάτιος. Μπακάλης Δημήτριος. Τοπική κοινότητα Δριόπης. Αντωνίου Πέτρος. Λίτσας Αθανάσιος. Μαυραγάνη Ελένη. Παπασωτηρίου Ελένη. Τοπική κοινότητα Καρατζά. Αντωνόπουλος Αναστάσιος. Καπέλος Πολυδεύκης. Τοπική κοινότητα Κουνουπίτσας. Δήμας Κωνσταντίνος. Μαργαρώνης Κωνσταντίνος. Τοπική κοινότητα Κυψέλης. Δαρελμά Αργυρία Αργυρό. Βίτου Μαρία. Τοπική κοινότητα Λουτρόπολης Μεθάνων. Κουνταρόπουλος Χρήστος. Βρύτσας Γεώργιος. Μανιάτη Αθηνά. Ψυχογιού Δήμητρα Μιμή. Τοπική κοινότητα Μεγαλοχωρίου. Γκίκας Αθανάσιος. Χατζίνας Γεώργιος. Τοπική κοινότητα Τακτικούπολης. Αθανασίου Ιωάννης. Κοτζιάς Σταμάτιος. Λαζάρου Ανησία Άννα. Σούκλα Μαρία. Τοπική κοινότητα Τριζίνος. Κουτσουμπέλης Γεώργιος. Μαρουλά Ελένη.
Τακτικός Ιωάννης. Φράγκου Λουκάς. Σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς και με τη νίκη. Και της Ειρηνίας. Ψηφίζουμε ελεύθερα, δημοκρατικά, τιμωρήστε την ανευθυνότητα, κλείστε τα αυτιά σας στις απειλές, διώξτε τον φόβο, κυρίαρχος είναι ο λαός στη δημοκρατία, η νίκη είναι δική μας, όλοι μαζί για το μέλλον.